Καλός. Άντρες! Εμπρός! Μάρς! 1, 2, 1. 1, 2. 1, 2. Άντρε! Χαλ! Εμπρός! Μάρ! Άντρες! Αλτ! Παραπόδα! Αρμ! Επομού! Αρμ! Παρουσιάστε! Έλα πίσω! Κάτσε! Νότες! Παρουσιάστε! Αρμ! Ντυθείτε! Γρήγορα! Έχετε 3 δευτερόλεπτα! 3, 2, 1. Αντένα. Άντρες! Αλτ! Τελειώσαμε. Κατσίρις, προσοχή! Η μία σε κλείσει αριστερά. Θες να κάμψεις λάβατε. Κάτω. Πάνω. Κάτω. Πάνω. Όρθιος. Αναλάβατε. Επομού. Αρ. Παρουσιάστε. Αρ. Παραπάνω. Εκεί έχεις πως κάνεις, παρουσιάστε! Πέντε. Επομού. Αρμ. Παραπόδα. Αρμ. Το ζυγό λύσατε. Μέρ. Το μπούλο αρμ. Εδώ το διοικητή πάνε. Απλώς είμαι υπηρεσιά φορτώσουν, μάλλον που είμαι σε σκούφο. Μάλιστα καλησπέρα, τα νέα σου. Ομορφιές. Μάλιστα τα νέα σου. Ο Μάνος είναι ο διοικητής. Έλα λίγο παρουσιαστή στο Μάνο. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε ψάρακα. Κυριαζής, παρουσιάσου το Μάνθο.